Σικάς εδώ προσπαθεί, κερδίζει το πλάγιο. Και ο Στογγελίδης διακόπτει το παιχνίδι και δείχνει 4 λεπτά τώρα. Μας μπερδεύει λίγο, κάθε ένα λεπτό διακόπτει και δείχνει πόσος χρόνος υπολείπεται. Σικάς παίρνει φάουλ. Έχει πέρασει και 1 λεπτό στις καθυστερήσεις του παιχνιδιού. Ο Γκρίτζαλης είναι αυτός που θα αναλάβει να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι, εκτελώντας αυτό το φάουλ για τη Δάφνη. Κεφαλιά, η μπάλα, ο Σικάς, εκπληκτική απόκρουση, γκολ! Γκολ για τη Δάφνη. Γκολ για τη Δάφνη στις καθυστερήσεις. Πρέπει να είναι ο Χιονάς αυτός, ο οποίος παίρνει το rebound, στέλνει την μπάλα ο αρχηγός στα δίχτυα. 1-2 και ο τελικός στις καθυστερήσεις παίρνει φωτιά. Στο δεύτερο λεπτό των καθυστερήσεων έχουμε τη μείωση από τον, δεν κάνω λάθος, από τον αρχηγό. Ήταν πολλής κόσμος μέσα στην περιοχή. Για να δούμε όμως τον Πανιόνιο εδώ που βγαίνουν 4 με μόνο πίσω τον Γεωργακά. Προσπάθεια εδώ από τον Χονδράκη και σφύριγμα. Υπάρχει φάουλ, εκτελείται γρήγορα. Σικάς προσπαθεί να περάσει. Έκοψε ο Πετρόπουλος. Μαζεύει ο Παπαδάκης δραματικά τα τελευταία λεπτά των καθυστερήσεων. Πέδειξε 4 ο κ. Στογγελής, έχουμε διανύσει τα 2. Και η Δάφνη καταφέρει να μειώσει το σκορ. Και φυσικά θα κάνει την ίστατη προσπάθεια όπως και φτάσει στην ισοφάριση. Και πάει το παιχνίδι στα πέναλτις. Φάουλ για την Δάφνη. Με τον Μόριτς να το εκτελεί για τον Γκρίτζαλη προς αριστερά. Ο Γκρίτζαλης θα βγάλει τη σέντρα στην περιοχή. Κεφαλιά, βγαίνει η μπάλα από τον Μπαϊρακτάρη. Πλάγιο για τη Δάφνη. Και ο Στογγελίδης κοιτάζει συνεχώς το χρονόμετρό του. Περπερίδης, έγινε το λάθος. Μαυρόπουλος. Χιονάς που έχει περάσει ψηλά και πιέζει ο Χιονάς που κερδίζει την μπάλα. Χιονάς και έχουμε κόρνερ. Κόρνερ για την ομάδα της Δάφνης. Με τον Γκρίτζαλη, ίσως και η τελευταία φάση του τελικού. Γκρίτζαλης εκτελεί, στο πρώτο δοκάρι δεν μπόρεσαν. Και έχουμε σφύριγμα τέλος από τον κύριο Τογγελίδη. Ο τελικός τελειώνει και ο Πανιόνιος είναι ο νικητής. Με 2-1 θα νικήσει τη Δάφνη Φαλήρου και θα στεφτεί πρωταθλητής στο παιδικό πρωτάθλημα μετά από ένα πολύ όμορφο αγώνα, πολύ δυνατό αγώνα, με τη Δάφνη να έχει 3 δοκάρια στο πρώτο ημίχρονο, να μην καταφέρει να σκοράρει. Ο Μεχίλης μέσα σε 2 λεπτά, μέσα σε 3 λεπτά πετυχαίνει 2 γκολ και δίνει προβάδισμα στον Πανιόνιο με 0-2 στο ημίχρονο. Στο δεύτερο ημίχρονο κατάφερε να μειώσει η Δάφνη, αλλά στις καθυστερήσεις δεν είχε χρόνο να γυρίσει το παιχνίδι παρότι προσπάθησε. Τελειώνει λοιπόν το μάτς με νικητή τον Πανιόνιο με 2-1. Πανιόνιος που είχε τερματίσει και πρώτο στην κανονική περίοδο κατακτά τον τίτλο από τον Γιώργο Καλαμπόκη που ήταν στην κάμερα και τον Δημήτρη Κατσικώστα που ήταν στην περιγραφή. Δάφνη Φαλήρου Πανιόνιος 1-2. Ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας εδώ από τους Τράχονες. Καλό σας βράδυ.